project νούμερο 1. Αλλά πριν σας πω τι είναι, θα σας πω πώς και γιατί φτιάχτηκε. Έναν σχεδόν 2 χρόνια πριν, έψαχνα έναν τρόπο το βράδυ μετά που τελειώνω τη δουλειά να έχω στα email μου όλα τα νέα της ημέρας για το επιχειρήν και νεοφυείς επιχειρήσεις στην Ευρώπη. Αυτό δεν υπήρχε έτοιμο και έπρεπε να μπαίνω σε διάφορα sites και να ψάχνω πάρα πολλή ώρα. Οπότε έφτιαξα στην αρχή ένα πρόγραμμα που θα τα μαζεύει αυτό για εμένα. Και εννοώ για εμένα, για κανέναν άλλον. Η αλήθεια είναι ότι δεν το είχα σκεφτεί καν σαν project. Ήταν απλώς κάτι που μου έτρωγε πάρα πολύ χρόνο και ήθελα να το αυτοματοποιήσω. Μετά όμως μου ήρθε η ιδέα ότι ίσως αυτό να αφορά και άλλο κόσμο εκτός από μένα και αποφάσισα να το βγάλω έξω. Και το έβγαλα live, χωρίς να πω τίποτα σε κανέναν, χωρίς να δώσω 1 ευρώ σε διαφήμιση. Και το αποτέλεσμα, αυτό που έγινε, πραγματικά δεν το περίμενα. Σήμερα παίρνει χιλιάδες επισκέψεις στο site, έχει 2.000 ακόλουθους στο LinkedIn, παίρνει εκατομμύρια impressions σε όλες τις πλατφόρμες, έχει γεγραμμένους στο newsletter και εταιρείες τώρα πληρώνουν για να γράψω για αυτές. Δεν βγάζει ακόμα αρκετά χρήματα για να μπορεί να συντηρήσει εμένα, αλλά βγάζει αρκετά ώστε να μπορεί να συνεχιστεί και να μεγαλώσει. Και η αλήθεια είναι ότι δεν με νοιάζει. Ξεκίνησε σαν ένα email που ήθελα εγώ το βράδυ στο inbox. Το project αυτό ονομάζεται foundernews.eu. Σε επόμενο βίντεο θα δούμε και τα υπόλοιπα.